Big Fotis, Big Fotis, Big Fotis. Εδώ Big Fotis. Fotis στην ανηφόρα. Το Big Fotis, Big Fotis. Είμαστε εδώ με το Big Fotis. Κάνει προετοιμασία. Άντε πήγαινε ετοιμάσου. Θα πάμε για το πρώτο μας bike packing trip. Λίγο ανηφορήκα έτοιμη για ρουφάρουμε. Εδώ Big Fotis και μας πάει πουθενά. Εδώ πάει με 17η ταχύτητα. Εντάξει, με τετάρτη φέρνει πάει. Fotis στην ανηφόρα. Δεν πάει καν με πρώτη στα αρχίδια του. Τώρα ξεκινάει η ανηφόρα. Έχουμε εδώ Big Fotis. Ξεκινάει εδώ να τραβάει την ανηφόρα. Τώρα θα φάμε λίγο που. 7 η ώρα. Έχουμε 2 ώρες για να φτάσουμε πάνω. Και μετά έχουμε βασικό. Στο ίσιωμα καθόμουν και την περίμενα. Και τώρα στην ανηφόρα πάει και φεύγει μπροστά, έτσι εξαφανίζεται. Θα δούμε πως έχει νερό εδώ πέρα. Φύγει μπροστά και δες, ναι. Σε λίγο θα μπούμε χωματόδρομο και έχουμε άλλα 3,5 χιλιόμετρα μέχρι το μέρος που θα στήσουμε. Όπου έχουμε φάει τρελή ανηφόρα. Επίσης είναι όλα κατάμαυρα από εκεί. Ο ήλιος έχει δύσει. Να δούμε. Setup Fotis. Εκεί κάτω κάπου έχει πανηγύρι. Ζάνιος. Ωραία πράγματα. Big Fotis εδώ. Κοιμήθηκε σαν πουλάκι. Φίλη βρωμιάρα. Ξεκινάει η δεύτερη μέρα περιπέτειας. Η επιστροφή είναι εντάξει, overnight κάνουμε. Ου, είπα ναι, ο κόλος μου ρε.